Χάρηκα πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Θέλετε να σας κεράσω ωραία σνακ? Έτσι λίγο να σας φτιάξω τη διάθεση. Για ελάτε. Από εκεί τι θέλετε, να σας τα φέρω εγώ? Δεν θα μας τα φέρεις. Ελάτε να πάμε λίγο θα μας τα φέρεις κιόλας. Γεια σου Λάκη μου, αγαπημένε μου. Σε ευχαριστώ πολύ για τα ωραία σου λόγια. Για ελάτε λίγο πιο δυναμικά, γιατί έχουμε κάτι πολύ καινούριο, πάρα πολύ καινούριο. Εγώ θέλω να πάρω. Από τη Herbalife, η οποία ασχολείται με το κομμάτι της διατροφής πάρα πολλά χρόνια. 40 και χρόνια, 42 χρόνια εμπειρίας και είναι η νούμερο 1 εταιρεία που ασχολείται με τα υποκατάστατα γεύματος και τα πρωτεϊνούχα συμπληρώματα διατροφής. Η πρώτη εταιρεία που έφτιαξε τέτοια συμπληρώματα διατροφής και σνακ, ωραία. Αυτά λοιπόν είναι κάτι διαφορετικό από τη Herbalife. Είχαμε συνηθίσει και δείξαμε και την προηγούμενη φορά εδώ στην εκπομπή το πρωτεϊνούχο ρόφημα σε διάφορες γεύσεις που βάζεις με το γάλα και ήταν πεντανόστιμο, το είπα ξανά τώρα στην εταιρεία που ήρθανε. Τώρα έχω την ευκαιρία να σας δείξω chips, τα οποία πραγματικά τα τρως χωρίς τύψεις. Είναι ένα πολύ ωραίο σνακ σε δύο γεύσεις. Η μία γεύση είναι εδώ αυτή, sour cream και κρεμμυδάκι, εδώ. Και η άλλη είναι με barbecue. Αυτό δεν θα προλάβει να μείνει τίποτα. Καλά είναι όλα τα λία. Εδώ. Είναι μικρά τα σακουλάκια, αλλά μην τα βλέπετε μικρά, γιατί επειδή το κάθε σακουλάκι έχει με 11-12 γραμμάρια πρωτεΐνη στο κάθε ένα, το τρως και σου έχεις αισθανθεί ότι έχεις φάει. Είναι και τόσο τραγανά, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Έχουν 50% λιγότερα λιπαρά από τα κανονικά πατατάκια σαφώς. Δεν είναι τηγανιτά, γιατί ενώ είναι πάρα πολύ τραγανά. Έχουν μέσα πρωτεΐνη, είναι ένα πολύ υγιεινό σνακ. Σου δίνει κορεσμό, είναι και για vegetarian μια πολύ ωραία λύση και είναι ένα πολύ καινούριο προϊόν. Δηλαδή παίρνεις την πρωτεΐνη και gluten free, παίρνεις την πρωτεΐνη που χρειάζεσαι, δεν έχεις τύψεις ότι τρως πατατάκια, το ευχαριστιέσαι, τι άλλο θέλετε να σας κάνω. Είναι και πεντανούστιμο. Να δοκιμάσω κι εγώ. Μη σε παρακολουθούμε, τα λες και τρώμε. Να δοκιμάσω. Μπάρμπεκιου θα δοκιμάσω κι εγώ. Να το μπάρμπεκιου και να το δω. άλλο είναι πολύ ωραίο, παιδιά. Α, δεν έχει έντονη μυρωδιά. Μαζί μου. Δείτε εδώ μέσα είναι πολύ ωραίο. πώς είναι η συσκευασία. Δεν είναι πατατάκι, αυτό τώρα είναι πατατάρα, Συγγνώμη. Είναι χορταστικό. Είναι πατατογαριδάκι. Γιατί έχει το πάχος από το γαριδάκι. Κοιτάτε. Δεν έχει το πάχος από το γαριδάκι, όμως κάνει σαν πατατάκι. Είναι γαριδάρα. Καλύτερα να μασάς παρά να μιλάς που λέει. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι. Είναι σαν εκείνα τα γαριδό τέτοια. Ναι. Αυτά είναι, ναι. Πολύ νόστιμο. Αλλά δεν είναι τέτοια. Ο Λάμπρος επειδή έχει γυμναστήριο μετά, γι' αυτό τρώει πολλά για την πρωτεΐνη τώρα. Τι έχει ο Λάμπρος μετά. Τώρα εγώ αυτό που ακούω με το κρεμμύδι δεν μου κάνει πολύ και θα το δοκιμάσω. Αυτό δεν είναι με το κρεμμύδι. Ναι, είναι τέλειο. Ωραίο είναι Πάρα αυτό. πολύ ωραίο. Και sour cream. Η sour cream ποια είναι? Η λευκή Είναι sour cream, λευκή πολύ ωραία. Είναι ωραία. Πού είναι το κρεμμύδι? Εγώ δεν το καταλαβαίνω το κρεμμύδι. Εμένα μου κάνει σαν τυρί. Είναι απαλό για να μην μυρίζει. Είναι σαν τα τυρό τέτοια. Μην το πει. Πάντως είναι πολύ νόστιμο. Και αυτό τώρα δεν είναι... Κάνει δηλαδή, έχει πρωτεΐνη μέσα και κάνει και καλό. 12 γραμμάρια. Πώς το καταφέρνει 12 γραμμάρια αυτό? πρωτεΐνη. Και παίρνεις και την πρωτεΐνη, γιατί η πρωτεΐνη κάνει καλό στη μυϊκή μάζα για αυτούς που αθλούνται, Λάμπρο μου. Έτσι. Τυχαία. Εγώ μια εβδομάδα ξέρεις αθλήθηκα πάρα πολύ. Και πού τα βρίσκουνε, δεν μου είπατε? Στα περίπτερα όχι. Πού τα βρίσκουνε? Παντού. Δεν ξέρεις. Παίρνουμε τηλέφωνο. Πού? Ανεξάρτητα. Herbalife έχει συνεργάτες της Herbalife. Οπότε πρέπει να μπείτε μέσα στο ίντερνετ, να πατήσετε Herbalife, να δείτε και τα άλλα προϊόντα και βεβαίως αυτό που είναι πολύ πολύ καινούριο και για εσάς που γίνετε γυμναστήριο και θέλετε πρωτεΐνη και αγαπάτε αυτά τα προϊόντα, τα βάζετε μέσα στην καθημερινότητά σας, να τα δοκιμάσετε. Είναι πάντως πάρα πολύ νόστιμο. Διαφημίσεις. Στο αυτοκίνητο, εκεί που